Δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω απλά να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου που είσαστε εδώ σήμερα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για μένα. Είναι ένα όνειρο που γίνεται πραγματικότητα και δεν ξέρω, μάλλον έτσι πρέπει να νιώθει ένα κοριτσόπουλο που παντρεύεται τον άντρα των ονείρων της και κάνει ένα γάμο πολύ ωραίο. Εγώ είμαι το κοριτσόπουλο, φαντάζομαι. Και είναι μια πολύ πολύ σημαντική στιγμή και είναι τεράστια χαρά για μένα που με αυτή την ευκαιρία βλέπω και ανθρώπους που έχω πολύ καιρό να δω ή ανθρώπους που βλέπω κάθε μέρα και βλέπω τη χαρά τους για τη δική μου χαρά. Θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω την Άννα Μαρία Παπύρη, που είναι λίγο με τις συστάσεις κάτι παραμελήσαμε σήμερα. Είναι δημοσιογράφος, είναι beauty editor και συγγραφέας. Τώρα ετοιμάζει το δεύτερο της βιβλίο και ήρθε σήμερα με πυρετό. Έχει το παριστεί πολύ για να είναι εδώ. Όχι, δεν φαίνεται καθόλου. Και την Σία τη Βολτέα, που είναι επίσης δημοσιογράφος. Και εκτός του ότι μου κάνανε την τιμή να είναι εδώ και να προλογίσουν το βιβλίο και να πούνε όλα αυτά τα λόγια που συμπιόμουν εγώ στην άκρη, αν το στέλνει για μένα, ένα μου κάποιον άλλο στο μυαλό τους, αλλά μπήκανε και στον κόπο να το διαβάσουν. Αυτό που τα πάτε. Λοιπόν, είναι δύο από τις πρώτες αναγνώστριες, γιατί ήταν άλλα 3 άτομα που είχαν διαβάσει σε άλλη μορφή το συγκεκριμένο βιβλίο και οι δυο τους μαζί και με τα άλλα 2-3 άτομα που το είχαν διαβάσει μου δώσανε πάρα πολύ ενθάρρυνση για να προχωρήσω και να μπω στη διαδικασία του να μεταμορφωθεί σε βιβλίο και να είμαστε όλοι παρέα εδώ σήμερα.